Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε έρθει στο Δήμο Νότιας Κοινωρίας καταρχήν. Να έχουμε ένα... Εύχομαι σε όλους υγεία, να έχουμε μια καλή Ανάσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και συνολικά στο Δήμο Νότιας Κοινωρίας και το ότι συμμετέχετε σε εκδηλώσεις μας. Σήμερα θα αλλάξω λίγο ρόλο, θα κάνω το ρόλο του δημοσιογράφου. Έχουμε εδώ τον Χρήστο και τον Γιώργο που είναι οι άνθρωποι που κρύβονται πίσω από τις πολύ ωραίες κατασκευές που βλέπουμε με τα αερόστατα. Θέλουμε να μας πούνε δύο λόγια για το πώς φτιάχνουν τα αερόστατα, πώς φτάνουμε μέχρι εδώ, να μας μεταφέρουν την αγάπη τους και πώς δείχνουν σε αυτά τα νέα παιδιά πίσω να συνεχίσουν όλο αυτό που γίνεται. Θα παρακαλούσα όταν ξεκινήσουμε να ρίξουμε τα αερόστατα, να ρίξουμε πρώτα τα μεγάλα, να ρίξουν τα παιδιά τα μεγάλα και στη συνέχεια θα καλέσουμε τον κόσμο και όλους τους υπόλοιπους να ρίξουμε, έχουμε πάρα πολλά μικρά, να ρίξουμε και να μάθουμε όλοι και να χαρούμε. Ο λόγος είναι στο Γιώργο, ο Γιώργος ο Χρυσοχώος είναι η ψυχή όλου αυτού. Γιώργο, πες μας δύο λόγια για το πώς φτάνουμε σήμερα να έχουμε έτοιμα τα αερόστατα, από πού έχουν έρθει, από πού έχει έρθει αυτό το έθιμο και ό,τι άλλο θες να μας πεις για την τέχνη του αεροστάτου. Καλημέρα σε όλους. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ευχαριστούμε το Δήμαρχο Νότιας Κοινωρίας και το Δήμο γενικά που μας στηρίζει και είμαστε αυτή τη στιγμή όλοι εδώ σε μια όμορφη εκδήλωση που γίνεται σήμερα το πρωί για τους μικρούς μας φίλους κυρίως. Και θα ξεκινήσω λίγο με τα αερόστατα και την ιστορία τους. Χρονολογούνται από το 1915 ότι έχουν έρθει στον τόπο μας από τους έμπορους ναυτικούς που φημιζόντουσαν στο χωριό μας και στα γύρω. Το είδαν κάπου αλλού στην Ασία, το έφεραν, το μετέτρεψαν και έχουμε το σημερινό αερόστατο παραδοσιακό του 16. Εμείς συνεχίζουμε από πολύ μικροί να φτιάχνουμε αυτά τα αερόστατα, να τα δείχνουμε σε πιο μικρούς, να τους στηρίζουμε για να κάνουμε ένα όμορφο Πάσχα, μια όμορφη Ανάσταση. Από εκεί και πέρα φτιάχνουμε κάποια ξεχωριστά αερόστατα, όπως ανέφερε και ο Δήμαρχος πριν, με το μήνυμα του αεροστάτου όπως έχουμε σήμερα, έτσι ώστε να ευχαριστήσουμε και να προσελκύσουμε ακόμη περισσότερο τους μικρούς μας και τους μεγάλους φίλους. Στις 5 ενορίες μας για το αποκορύφωμα την Ανάσταση, με το Χριστός Ανέστη 12 η ώρα, έχουμε σίγουρα 2.000 και θα ξεπεράσουμε τα αερόστατα. Και αύριο, στη γιορτή της αγάπης, που πάλι θα έχουμε κάποια αυτοσχέδια για όλους μας και τα παραδοσιακά μας αερόστατα 16 που θα βοηθήσουμε τους επισκέπτες και όσους άλλους θέλουν εδώ φίλους μας να ρίξουν το δικό τους αερόστατο. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μην καθυστερούμε άλλο, να ξεκινήσουν τα παιδιά να ρίξουν τα μεγάλα αερόστατα και στη συνέχεια όλοι μαζί θα δοκιμάσουμε. Μείνετε παρακαλώ στις θέσεις σας για ασφάλεια, για να είμαστε όλοι καλά, να τα χαρούμε και θα έχουμε μετά τη δυνατότητα να δοκιμάσουμε.
Να έχουμε μια καλή Ανάσταση, να τη χαρείτε στις εκκλησιές μας το βράδυ και αύριο σας περιμένουμε όλους 7 η ώρα στην γιορτή της αγάπης, στην πλατεία της 25ης Μαρτίου να συνεχίσουμε. Να είστε καλά. Καλή Ανάσταση σε όλους.